Να είμαστε εδώ και πάλι μαζί σας και ολομέτωπη επίθεση στον Πρωθυπουργό, τον κύριο Αλέξη Τσίπρα, με αφορμή την αλλαγή του εκλογικού νόμου, εξαπέλυνσε ο Κυριάκος Μητσοτάκης μέσω τηλεοπτικής του συνέντευξης. Χαρακτήρισε εγκληματική την απλή αναλογική, μίλησε για την οικονομική πολιτική της κυβέρνησης, την αναθεώρηση του συντάγματος και το Brexit. Πάμε να πάρουμε μια μικρή γεύση από όσα είπε ο πρόεδρος της Νέας Δημοκρατίας και επιστρέφουμε. Να πάρετε μια ξεκάθαρη θέση όσον αφορά την επιστολική ψήφο, καθώς δεν νοείται σήμερα μια ευρωπαϊκή χώρα να μην τηρεί λοιπόν τις προβλέψεις περί... Το είπε πριν αυτό, το έχασε. Θα το πω με μισή φράση. Το είπε. Ψήφος. Έχουμε καταθέσει ως Νέα Δημοκρατία συγκεκριμένη πρόταση νόμου, η οποία τι λέει? Δίνει τη δυνατότητα στους Έλληνες πολίτες εγγεγραμμένους στους εκλογικούς καταλόγους να ψηφίζουν στο μόνιμο τόπο διαμονής τους. Όχι με επιστολική ψήφο, διότι είναι πολύ ακριβή λύση, αλλά εάν ήσουν, ας το πούμε, στην Νέα Υόρκη, στο Κάιρο, θα πήγαινε στο προξενείο, θα ψήφιζες το ψηφοδέλτιο επικρατείας του κόμματος, γιατί έτσι γλιτώνουμε τη λογική ότι έχουμε ψηφοδέλτια από όλες τις εκλογικές περιφέρειες, και θα έχεις τη δυνατότητα να μην μπει στον κόπο να έρθει στην Ελλάδα. Και το μεγάλο ερώτημα είναι γιατί αυτό, το οποίο είναι τόσο προφανές, ο κύριος Τσίπρας σήμερα, που θα μπορούσαμε να το περάσουμε με 200 ψήφους, το αρνείται. Θα το επαναφέρει τόσο πρωθυπουργός? Εγώ θέλω να πω μια φράση για τον εκλογικό νόμο, γιατί νομίζω ότι έχει αξία. Εκτός αν μου κάνετε ειδική ερώτηση. Θα έρθω αναλυτικά στη συνέχεια. Ναι, αλλά εγώ θα το πω τώρα όμως, γιατί έχει μια αξία. Εγώ, κύριε Χατζηνικολάου, όταν με το καλό κερδίσουμε εκλογές, αμέσως, και εφόσον έχει ψηφιστεί η εγκληματική απλή αναλογική, αλλά δεν θα έχει ψηφιστεί με 200 ψήφους, αυτό είναι περίπου βέβαιο, άρα θα ισχύσει από τις μεθεπόμενες εκλογές. Καλά, η απλή αναλογική δεν είναι εγκληματική. Εγκληματική είναι, κατά τη γνώμη μου, εγώ δεν είμαι υπέρ της απλής αναλογικής, έχω αρθρογραφήσει εναντίον της. Εγκληματική όμως, κατά τη γνώμη μου, είναι η απουσία κουλτούρας συνεννόησης από την ελληνική πολιτική σκηνή. Γιατί το λέτε αυτό? Είχαμε κυβερνήσεις... Το λέω γιατί με μπόνους 50 εδρών, κύριε Πρόεδρε... Να σας πω λίγο... Ένα λεπτό. Και να μου απαντήσετε... Το φύλαγα για το hard rock του τελευταίου μέρους της εκπομπής που θα ακολουθήσει. Αλλά με 50 έδρες μπόνους και δυσκολευόμαστε να φτιάξουμε κυβερνήσεις. Ας πούμε τώρα έχουμε μια κυβέρνηση 153 βουλευτών. Πριν, με την αποχώρηση της Δημάρα από την κυβέρνηση Σαμαρά, είχαμε και πάλι μια ασθενική κοινοβουλευτική πλειοψηφία που δυσκόλευε την κυβέρνηση. Εγώ, κύριε Χατζηνικολάου, πιστεύω στις σταθερές κυβερνήσεις. Πιστεύω στον πόνους. Θέλω να πω, αν μπορούσε να γίνει μεγάλος συνασπισμός, γιατί να μην γίνει η απλή αναλογική? Αλλά δεν μπορεί να γίνει. Κοιτάξτε να δείτε. Διότι δεν έχουμε κουλτούρα συνεννόησης. Η απλή αναλογική δημιουργεί πολλά περισσότερα προβλήματα από όσα λύνει. Και για να το πούμε πολύ απλά, εάν ο μεγάλος, προσέξτε όμως, ο μεγάλος συνασπισμός έχει και ένα τεράστιο μειονέκτημα. Κάνει τη Χρυσή Αυγή αξιωματική αντιπολίτευση. Ας σκεφτούμε και αυτήν την διάσταση. Λοιπόν, αλλά από εκεί και πέρα, η αριθμητική της απλής αναλογικής, για να το καταλάβουμε, είναι αμήλικτη. Θα σήμαινε η απλή αναλογική ότι το πρώτο κόμμα, για να κάνει κυβέρνηση, χρειάζεται 3 κυβερνητικούς εταίρους. 3. Λοιπόν, καταλαβαίνετε τι θα συμβαίνει αυτό για το ελληνικό πολιτικό σύστημα έτσι όπως είναι. Μάλιστα. Είχαμε κυβερνήσεις συνεργασίας, λοιπόν. Ο κύριος Τσίπρας αυτή τη στιγμή την απλή αναλογική τη θέλει για να βάλει ένα φρένο στην προοπτική της Νέας Δημοκρατίας να πάρει ένα πολύ ψηλό ποσοστό. Δεν θα του βγει, δεν θα βρει 200 βουλευτές. Αν ψηφίσει την απλή αναλογική, εγώ δεσμεύομαι ότι ως Πρωθυπουργός αμέσως, προσέξτε, αμέσως, σε χρόνο δηλαδή πολιτικά ουδέτερο, θα ανοίξω συζήτηση εκλογικού νόμου για ένα πιο τολμηρό εκλογικό σύστημα, το οποίο θα συμπεριλαμβάνει και φυσικά το δικαίωμα των πολιτών εκτός Ελλάδος να ψηφίζουν. Ψήφος στα 17, συμφωνείτε ή διαφωνείτε? Δεν συμφωνώ, γιατί η ψήφος στα 17, όχι γιατί δεν έχω μια εμπιστοσύνη στην οριμότητα των νέων παιδιών, αλλά γιατί όχι στα 16. Η αλήθεια είναι, με αυτή τη λογική, όχι στα 15. Η αλήθεια είναι ότι παντού στον κόσμο, με εξαίρεση, η Βόρειος Κορέα είδα ότι έχει ψήφο στα 17. Πολύ ενδιαφέρον, γιατί εκεί βέβαια οι εκλογές δεν έχουν καμία σημασία. Αλλά η αλήθεια είναι ότι ελάχιστες χώρες έχουν ψήφο στα 17. Πολλές από αυτές είναι δικτατορίες, είναι εκεί που γίνονται εκλογές για λατζή. Και η αλήθεια είναι ότι δεχόμαστε ότι η ενηλικίωση είναι στα 18.
Στα 18 παίρνουμε δίπλωμα, στα 18 τελειώνουμε στο σχολείο, στα 18 πάμε στρατό, στα 18 ψηφίζουμε. Γιατί να το αλλάξουμε αυτό? Μεταξύ της ψήφου στα 17 και της δυνατότητας ψήφου στους Έλληνες κατοίκους εξωτερικού, αν ρωτούσαμε τους πολίτες, νομίζω ότι θα διάλεγαν σαφώς το δεύτερο. Παρότι είδα μία δημοσκόπηση στην οποία η μεγάλη πλειοψηφία των πολιτών θέλουν απευθείας εκλογή από το λαό, εγώ διαφωνώ. Διαφωνώ για λόγους και συνταγματικούς και ουσιαστικούς, να τους εξηγήσω πολύ σύντομα. Το Σύνταγμά μας, όπως σωστά είπε ο κ. Χατζηνικολάου, είναι προεδρευμένη δημοκρατία. Αυτό σημαίνει ότι οι αρμοδιότητες του Προέδρου είναι αυστηρά καθορισμένες και σε καμία περίπτωση δεν μπορούν να αμφισβητήσουν τον πυρήνα του πολιτεύματος. Ότι δηλαδή ο Πρόεδρος είναι ρυθμιστής του πολιτεύματος και δεν ασκεί εκτελεστική εξουσία. Εάν ο Πρόεδρος εκλεγόταν κατευθείαν από το λαό, πιστεύω ότι θα δημιουργούσαμε ένα de facto δίπολο στο πολιτικό σύστημα. Διαρχία. Και αυτό δεν συνάδει με το Σύνταγμα και δεν νομίζω ότι είναι αυτό το οποίο χρειάζεται σήμερα το πολιτικό σύστημα. Τι θα χρειαζόταν όμως? Ερωτηματικό. Θα δεχόσασταν εκλογή του Προέδρου από το λαό στην περίπτωση που η Βουλή δεν μπορεί να τον εκλέξει και με υποψηφίους αυτούς που τα κόμματα πρότειναν? Ο Βαγγέλης ο Μεμαράκης έκανε αυτή την πρόταση σε ένα άρθρο. Είναι μια ενδιαφέρουσα πρόταση. Θα την εξέταζα στη λογική ότι θέλω να αποσυνδέσω σε κάθε περίπτωση την εκλογή Προέδρου από εθνικές εκλογές. Είναι μια ενδιαφέρουσα πρόταση η οποία χρήζει επεξεργασίας. Την έκανε ο Μεϊμαράκης στη Real News. Είναι μια ενδιαφέρουσα. Υπάρχει ένα οξύμορο μόνο στην πρόταση ότι ένας πρόεδρος αυξημένης νομιμοποίησης, δηλαδή κάποιος ο οποίος θα βρει 180 βουλευτές, θα πρέπει να συγκριθεί με ένα πρόεδρο ο οποίος δεν θα έχει βρει τους 180, αλλά θα έχει εκλεγεί από το λαό. Αλλά είναι μια ενδιαφέρουσα πρόταση για το πώς θα απεμπλακούμε. Νομίζω, κύριε Πρόεδρε, ότι δύσκολα θα φτάνουμε στο λαό με την έννοια ότι και τα μικρά κόμματα ή τα κόμματα της αντιπολίτευσης θα γνωρίζουν ότι δεν μπορούν να χρησιμοποιήσουν. Αυτό είναι το βασικό. Και εκλογή. Από εκεί και πέρα νομίζω ότι μπορούμε να δούμε κάποιες λελογισμένες αρμοδιότητες συμπληρωματικές στον πρόεδρο της Δημοκρατίας, ενδεχομένως επιλογές ανεξάρτητων αρχών, ενδεχομένως ένας λόγος παραπάνω στην επιλογή της δικαιοσύνης, που να του δίνουν κάποια παραπάνω αρμοδιότητα. Σίγουρα την αρμοδιότητα του να συγκαλεί ο ίδιος, διότι δεν μπορεί να το κάνει σήμερα, τη σύσκεψη των πολιτικών αρχών, ενδεχομένως να μπορεί να κάνει διάγγελμα στον ελληνικό λαό, εάν το κρίνει. Αλλά αυτά μπορούμε όλα να τα εξετάσουμε. Αλλά κατά την άποψή μου, εκλογή από το λαό, ενδεχομένως στην περίπτωση αυτή την οποία αναφέρα. Καλά κάνετε και μου κάνετε αυτή την συμπληρωματική ερώτηση, κυρία Χατζηνικολάου. Πράγματι, η Νέα Δημοκρατία πλήρωσε πολιτικά τον έμφυα. Όσοι πολιτευθήκαμε με τη Νέα Δημοκρατία, το γνωρίζουμε πάρα πολύ καλά. Από την άλλη, ήταν πλήγμα κυρίως για τη μεσαία τάξη. Από την άλλη, να σας πω ότι ένας φόρος κατοχής στα ακίνητα είναι απαραίτητος. Όχι στο ύψος του βεβαιωθέντος έμφυα. Αλλά εγώ δεν πρόκειται ποτέ να σταθώ εδώ πέρα και να σας πω ότι θα καταργήσω τον έμφυα όπως το έκανε ο κύριος Τσίπρας. Μπορούμε σταδιακά να μειώσουμε τον έμφυα, να ξεκινήσουμε καταρχάς με εκείνα τα ακίνητα τα οποία δεν φέρνουν εισοδήματα. Το να έχεις ένα κλειστό ακίνητο το οποίο δεν σου φέρνει κανένα εισόδημα και να πληρώνεις τον ίδιο φόρο με ένα ακίνητο το οποίο σου φέρνει εισόδημα, εμένα δεν μου φαίνεται πολύ λογικό. Μια σταδιακή αποκλιμάκωση του έμφυα θα τονώσει την αγορά ακινήτων, θα δώσει περισσότερα κίνητρα για αγοροπολισίες και θα φέρει και περισσότερους ξένους στην Ελλάδα να αγοράσουν ακίνητα, όπου μπορούμε να σκεφτούμε, κύριε Χατζηνικολάου, και μια σειρά από ειδικά φορολογικά καθεστώτα, όπως παραδείγματος χάρη τα έχει εφαρμόσει η Κύπρος, που θα κάνουν την αγορά ελληνικών ακινήτων πολύ πιο ελκυστική από ό,τι είναι σήμερα. Μάλιστα. Πήραμε μια γεύση από όσα είπε ο Κυριάκος Μητσοτάκης και μαζί μας στο στούντιο είναι η κυρία Ανατολή Κωνσταντινίδου, τέος αντιδήμαρχος πολιτισμού, αθλητισμού και νεολαίας του Δήμου Πηλαίας Χορτιάτη. Ολοκληρώσετε τη θητεία σας? Ολοκληρώθηκε η θητεία, μια πολύ παραγωγική και δημιουργική θητεία στην Αντιδημαρχία Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαίας. Νομίζω ότι το διάστημα αυτό έγινε έτσι ένα μεγάλο άλμα όσον αφορά το Δήμο μας και την εξωστρέφειά του ως προς τον κόσμο και την κοινωνία. Γίνανε ποικίλες δραστηριότητες, πολιτιστικές, αθλητικές, δραστηριότητες που αφορούσαν την νεολαία, κοινωνικής πολιτικής. Και γι' αυτό είμαι ιδιαίτερα χαρούμενη, γιατί αφουγκράζουμε και τον κόσμο, τις αντιδράσεις του και εύχομαι και ελπίζω και ο επόμενος αντιδήμαρχος να έχει εξίσου παραγωγικό έργο.
Πάμε για άλλα λοιπόν, κυρία Κωνσταντινίδου, και πολιτευτής της Νέας Δημοκρατίας, η κυρία Κωνσταντινίδου. Πολιτευτής της Νέας Δημοκρατίας. Η δράση στο Δήμο δεν σταματά. Εμείς πάντα είμαστε δίπλα στους δημότες μας. Εξάλλου δεν αρκεί μόνο να είσαι στην Αντιδημαρχία, και με τη θέση του Δημοτικού Συμβούλου και από τους πολλαπλούς ρόλους που έχει ο καθένας. Μην ξεχνάμε ότι εγώ είμαι και μέλος της Ένωσης Νέων Αυτοδιοικητικών Ελλάδας, όπου έχουμε πλούσια δράση. Να ξεκινήσω πρώτα από τα δικά μας. Συνάδελφοι πήραν μέρος στην καμπάνια για το Δώσε αίμα, έτσι δεν είναι, συνάδελφοι δικοί μου? Συνάδελφοι δημοσιογράφοι δικοί σας, Δώσε αίμα, σώσε μια ζωή, που θέλαμε πολύ να ήσασταν κι εσείς, αλλά φαντάζομαι λόγω υποχρεώσεων δεν μπορέσετε να έρθετε. Σε μια επόμενη καμπάνια που θα ξεκινήσουμε, θα χαρούμε να σας έχουμε πάλι δίπλα μας. Ήταν όντως μια εξαιρετική πρωτοβουλία όλων των κοριτσιών και με τη συμμετοχή τη δική μου, όπου είχαμε την δυνατότητα μέσω της φωτογράφησης και μέσω των μέσων μαζικής ενημέρωσης, που έχω πει ότι είναι πάρα πολύ ουσιαστικός ο ρόλος τους, γιατί μας δίνει τη δυνατότητα να κοινωνούμε μηνύματα στον κόσμο. Αυτή τη στιγμή η τηλεόραση, τα blogs, το ίντερνετ γενικότερα, το ραδιόφωνο δίνει τη δυνατότητα στον κόσμο να ενημερώνεται. Είναι η ταχύτητα της ενημέρωσης, η διάδοση πληροφορίας. Αυτό που θέλαμε να πούμε στον κόσμο ήταν ότι το να δώσεις 5-10 λεπτά από τον χρόνο σου, που είναι το ελάχιστο, μπορείς να σώσεις μία ζωή. Και αυτό το αντιλαμβάνεσαι αν τύχει να βρεθεί σε κάποιο νοσοκομείο όπου ένας δικός σου άνθρωπος είναι ασθενής και χρειάζεται να έχεις αίμα. Πόσο μάλλον να βρεθείς εσύ ο ίδιος σε αυτή τη θέση που να χρειαστείς αίμα, κυρία Κωνσταντινίδου, κάποια στιγμή. Ακριβώς. Εγώ δεν το επικεντρώνω κάθε φορά, δηλαδή το αν είσαι εσύ ο ίδιος ή αν είναι το φιλικό σου, συγγενικό σου περιβάλλον. Είναι ο άνθρωπος πάνω απ' όλα. Και εμείς αυτό το οποίο θέλουμε να μεταδώσουμε στον κόσμο είναι ότι πρέπει να υπάρχει αγάπη, συνοχή, και ο ανθρωπισμός και ο εθελοντισμός, δυστυχώς ή ευτυχώς, στις μέρες μας πρέπει να αναδειχθεί. Γιατί μας έχει φτάσει έτσι η πολιτεία, που μόνο με την βοήθεια ο ένας των άλλον, με την εθελοντική δράση, θα μπορέσουμε να επιβιώσουμε. Έτσι, οπότε δίνουμε εθελοντικά αίμα που δεν κοστίζει τίποτα. Λέμε δώσε αίμα, σώσε μια ζωή, είναι στο χέρι σου. Πραγματικά είναι στο χέρι σου. Και νομίζω παίρνεις μια ηθική ικανοποίηση και μια ηθική ανταμοιβή ότι έκανες, εν πάση περιπτώσει, κάτι ουσιαστικό. Βέβαια, υπάρχουν και άνθρωποι που λόγω κάποιων προβλημάτων υγείας δεν μπορούν να δώσουν. Αυτοί μπορούν με τον τρόπο τους να μεταδώσουν το μήνυμα και να παρακινήσουν άλλους ανθρώπους, άλλους φίλους, γνωστούς και συγγενείς να δώσουν αίμα. Εξάλλου, στο νομό Θεσσαλονίκης υπάρχουν πάρα πολλά νοσοκομεία που έχουν θελοντικές μονάδες αιμοδοσίας. Στο Δήμο το δικό μας, στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη, το νοσοκομείο Παπα-Νικολάου έχει μια πολύ πετυχημένη εθελοντική μονάδα αιμοδοσίας, και καλό είναι οι κάτοικοι της περιοχής, αν θεωρούν ότι μετακινούνται με δυσκολία στο κέντρο, που είναι το Ιπποκράτιο, που είναι το πιο ευρέως γνωστό, μπορούν να δώσουν και στο Παπα-Νικολάου. Πάμε να δούμε τι προβλέπετε για αυτό το καλοκαίρι. Ξέρετε, βγαίνει ο Ιούνιος αυτή την εβδομάδα, Ιούλιος και Αύγουστος. Ο κόσμος, ο πολύς, δεν θα φύγει, τουλάχιστον αυτό δείχνουν οι έρευνες. 8 στους 10 δεν θα κάνουν διακοπές, κυρία Κωνσταντινίδου, οπότε και εσείς από την πλευρά σας πρέπει με κάποιο τρόπο κάτι να κάνετε, να φροντίσετε αυτούς τους ανθρώπους που θα παραμείνουν εδώ. Ξέρετε, κυρία Κλιάτση, ότι όλο αυτό το διάστημα είναι μια αρχή του Δήμου να πραγματοποιεί εκδηλώσεις, ώστε οι άνθρωποι, οι συμπολίτες μας που δεν μπορούν να απομακρυνθούν από το Δήμο και να παρευρεθούν, να απολαύσουν τη θάλασσα, γιατί το καλοκαίρι είναι για τη θάλασσα, ή για αυτούς που είναι λάτρεις στο βουνό, εμείς έχουμε οργανώσει μια σειρά δράσεων και εκδηλώσεων. Ολοκληρώνεται ο κύκλος των μουσικών εκδηλώσεων τον Ιούνιο στο Λεόραμα, που πραγματοποιήθηκε με αφορμή την Παγκόσμια ημέρα μουσικής, που είναι 21 Ιουνίου, και είχαμε έτσι κάθε μέρα ένα διαφορετικό είδος μουσικής. Jazz, έντεχνο, ροκ, για όλα τα γούστα, ώστε ο κόσμος να βγει από τα σπίτια του, να αντιληφθεί ότι υπάρχει εκεί πέρα μια περιοχή που λέγεται Λεόραμα και μπορεί να αποτελέσει τόπο συνάντησης και τόπο όπου μπορούν να διασκεδάσουν δωρεάν οι κάτοικοι της περιοχής. Και να σας πω, τα μηνύματα του κόσμου ήταν πάρα πολύ θετικά και ενθαρρυντικά, γιατί ήταν η δεύτερη χρονιά που πραγματοποιήθηκε ο συγκεκριμένος θεσμός, γιατί πλέον μιλάμε για θεσμό. Ήταν μια επιτυχημένη
να σας το πω έτσι, δραστηριότητα, διότι συγκέντρωσε πάρα πολύ κόσμο και όχι μόνο από την δική μας περιοχή, αλλά και από την περιοχή της Τούμπας. Γιατί όπως ξέρετε πολύ καλά, ο Δήμος μας συνορεύει και με την Ανατολική Τούμπα. Μία γειτονιά γίναμε ουσιαστικά εκεί πέρα, μία παρέα, οπότε σιγά σιγά ολοκληρώνονται και οι μουσικές εκδηλώσεις που τις επιμελήθηκε και ο κύριος Ηρακλής Καζάκης και συνεχίζουμε και με τον Καλλιτεχνικό Ιούνιο που ήταν πάρα πολύ επιτυχημένος. Κάθε χρόνο είναι και αυτός θεσμός. Τα δημοτικά τμήματα του Δήμου Πηλαίας Χορτιάτη που έχουν να κάνουν με τα πολιτιστικά τμήματα, χορό, μουσική, θέατρο, παρουσιάζουν στο κοινό, σε εμάς δηλαδή, τα τι έχουν όλο αυτό το διάστημα, τι έχουν πραγματοποιήσει. Είναι έτσι ένα, αν θέλετε να το πούμε, ένα κλείσιμο του κύκλου των επιμορφώσεων που έχουν δεχτεί όλο αυτό το διάστημα. Και είναι μια ηθική επιβράβευση και για τους ίδιους, αλλά και για τους επιμορφωτές μας, διότι πραγματικά κάνουν πάρα πολύ καλή δουλειά. Αυτό είναι εξαιρετικά τιμητικό και για τους ίδιους, αλλά και για εμάς που τους έχουμε στο Δήμο μας. Και αυτό φαίνεται από τον αριθμό των συμμετοχών που χρόνο με το χρόνο αυξάνεται. Άρα σημαίνει ότι στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη γίνεται μια πάρα πολύ καλή δουλειά και σε δημοτικό επίπεδο. Το λένε και οι αριθμοί. Άλλωστε, είναι πολλοί γονείς, για παράδειγμα, που επιλέγουν να στείλουν τα παιδιά τους σε κάποιο δημοτικό οδείο παρά να τα στείλουν σε κάποιο ιδιωτικό οδείο, κύριε Κωνσταντίνου. Ναι, θέλω να πω ότι είμαστε ανταγωνιστικοί. Αυτό μπορεί να μην ακούγεται έτσι καλά και έβυχο, μάλλον είναι έβυχο στους ιδιώτες των οδείων, αλλά μπορούμε να πούμε ότι είμαστε ανταγωνιστικοί. Και τι μας κάνει ανταγωνιστικούς? Να έχουμε πολύ καλή ποιότητα, πολύ καλούς επιμορφωτές μουσικούς και χαμηλά δίδακτρα. Γιατί όλοι αντιλαμβανόμαστε ότι κάθε σπίτι έχει οικονομική δυσκολία. Βέβαια, από το παιδί του κανένας δεν θα στερήσει το οτιδήποτε. Από τον ίδιο τον εαυτό θα το στερήσει, αλλά το παιδί του θα το δώσει πλουσιοπάροχα. Οπότε εμείς εκεί εστιάζουμε. Χαμηλό κόστος και υψηλή ποιότητα παροχής υπηρεσιών, τόσο σε επιμορφωτές όσο και σε δομές. Επίσης έχουμε το αθλητικό κάμπ, γιατί μιλάμε για τη Δημαρχία Πολιτισμού, Αθλητισμού και Νεολαίας, που τι σημαίνει αθλητικό κάμπ? Σε όλο το Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη και συγκεκριμένα όμως δημοτικές ενότητες της Πηλαίας, του Πανοράματος και του Ασβεστοχωρίου, υπάρχει δυνατότητα των παιδιών που είναι από 5 έως 15 ετών να έρθουν να παρακολουθήσουν προγράμματα που αφορούν τον αθλητισμό. Πότε ξεκινάνε αυτά? Αυτά έχουν ξεκινήσει σχεδόν από την προηγούμενη, έχει εδώ και 2 εβδομάδες περίπου. Είναι 3 κύκλοι που θα ολοκληρωθούν το επόμενο διάστημα τέλη Ιουλίου περίπου. Έτσι δίνεται δυνατότητα στους γονείς, όπου τα παιδιά τους δεν έχουν να τα αφήσουν κάπου, δεν έχουν παππούδες, γιαγιάδες, αλλά και ενδεχομένως να μην έχουν και την οικονομική δυνατότητα που πολύ καλά ξέρουμε και το επαναλαμβάνω διαρκώς, να τα στείλουν σε ένα ιδιωτικό εργαστήρι, σε ένα ιδιωτικό χώρο άθλησης. Εμείς τους δίνουμε τη δυνατότητα με 15 ευρώ να απασχοληθούν τα παιδιά τους δημιουργικά, να στρεφούν μεταξύ τους και να αποκτήσουν ιδιαίτερες γνώσεις, δεξιότητες και το βασικότερο είναι η συνεργασία. Πέρα από το ότι μέσα του αθλητισμού δημιουργούνται πολύ καλά στοιχεία όσον αφορά την ευεξία, τη σωματική ανάπλαση και διάπλαση του παιδιού, έχει να κάνει και με την συνεργασία και με το πόσο το παιδί λειτουργεί μέσα στην ομάδα. Οι δραστηριότητες είναι καθημερινές αυτό? Οι δραστηριότητες είναι καθημερινές από Δευτέρα μέχρι και Παρασκευή. Επιβλέπονται από ειδικά επιστημονικούς συνεργάτες του Δήμου μας, οι οποίοι είναι ο καθένας καταρτισμένος στο αντικείμενό του. Μπορεί δηλαδή ο γονέας άφοβα να μας εμπιστευτεί τα παιδιά του και σίγουρα όταν ολοκληρώνεται αυτός ο κύκλος, όπως θα ολοκληρωθεί και αυτό το διάστημα, τα παιδάκια θα περιμένουμε πάρα πολύ χαρά την επόμενη χρονιά. Εμείς τι θέλουμε, χαρούμενα παιδιά, μέσα σε χώρους άθλησης, μακριά από το διαδίκτυο, από τον αλκοολισμό και από τα ναρκωτικά. Μπορεί να ακούγεται τετριμένο, μπορεί να το έχουμε χιλιοϊπεί, αλλά πρέπει να το λέμε καθημερινά και να το τονίζουμε, γιατί όσο και αν δεν μας αρέσει, δυστυχώς στην ελληνική κοινωνία υπάρχουν πολύ αυξημένα κρούσματα και αλκοολισμού και των ναρκωτικών και το φαινόμενο της εποχής, το οποίο νομίζω κλιμακώνεται κατακόρυφα, έχει να κάνει με τον εθισμό στο διαδίκτυο. Και αυτό έχει πάρα πολλά συνεπακόλουθα που έχει να κάνει με την παχυσαρκία, έχει να κάνει με παιδιά με κατάθλιψη. Έχουν περάσει εποχές, τουλάχιστον της δικής μου της γενιάς, που βγαίναμε έξω στο δρόμο για να παίξουμε, για να δούμε τους φίλους μας. Και ξέρετε, αν είχαμε ένα ραντεβού και έπαιρνε κάποιος τηλέφωνο στο σπίτι, το μήνυμα μεταφερόταν όταν επέστρεφε στο σπίτι. Δεν υπήρχε το κινητό για να πάρεις τηλέφωνο, να δεις που είσαι, αν άργησες κτλ. Αυτό υπήρχε.
Ήταν καλές εποχές. Ήταν πάρα πολύ καλές εποχές, αθέως εποχές, αλλά δεν λέμε και να μην αδικούμε την τεχνολογία, γιατί η τεχνολογία μας έχει λύσει τα χέρια σε πάρα πολλά επίπεδα. Δεν θα μπορούσαμε να έχουμε επικοινωνία με χώρες άλλες του εξωτερικού, καλώς εχόντων των πραγμάτων, μια που είναι και η Ευρωπαϊκή Ένωση τώρα στην επικαιρότητα, με χώρες Ευρωπαϊκής Ένωσης, δεν θα υπήρχε αυτή η ανταλλαγή πληροφοριών, δηλαδή να φύγουμε κι εμείς από το μικρό κοσμό μας, από την Ελλάδα. Αλλά παρόλα αυτά έχει και τα αρνητικά της. Και τα αρνητικά της όλα γιατί? με μέτρο. Όλα με μέτρο. Δεν είναι τυχαίο που έλεγαν οι αρχαίοι, παν μέτρον άριστο. Αυτό ακριβώς. Εκτός από ΚΑΜ. Εκτός από ΚΑΜ, τώρα αυτές οι αθλητικές δραστηριότητες, όπως σας είπα, ολοκληρώνονται. Δηλαδή, αθλητικά δεν έχουμε κάτι άλλο. Είναι στο Ολυμπιακό Αθλητικό Κέντρο του Πανοράματος, είναι στο Δημοτικό Αθλητικό Κέντρο της Πηλαίας και στη Δημοτική Ενότητα Βεστοχωρίου. Θέλω να πω ότι 4 και 5 Ιουλίου εμείς, μαζί με την εκστρατεία στην οποία ηγείται η Έλληνα Ράπτη το 1 στα 5. Δευτέρα και Τρίτη. Δηλαδή. Δευτέρα και Τρίτη, 12 η ώρα, στις αντίστοιχες δημοτικές ενότητες. Θα μιλήσουμε στα ίδια τα παιδάκια για το πώς μπορούν να προστατευτούν από την σεξουαλική παρενόχληση, κακοποίηση, όπως θέλει ο καθένας να το πει. Είναι μια ευκαιρία να μάθουν τα ίδια τα παιδιά πώς μπορούν να προστατεύσουν τους εαυτούς τους. Και συνεχίζουμε με μια σειρά εκδηλώσεων, τα πηλαιώτικα, τα οποία θα ξεκινήσουν στις 18 Ιουλίου και θα κορυφωθούν στις 20 Ιουλίου. Στις 18 Ιουλίου θα έχουμε έντεχνα συγκροτήματα, μουσικούς της περιοχής μας, δίνουμε βάση πάντα στο να είναι από την περιοχή μας. Στις 19 Ιουλίου θα είναι ένας πολύ γνωστός τραγουδιστής πάντα της περιοχής μας. Και στις 20 Ιουλίου, εμείς επειδή αγαπάμε στο Δήμο μας την παράδοση και η Δημοτική Ενότητα της Πηλαίας έχει πλούσια λαογραφία και παράδοση, θα έχουμε τα παραδοσιακά τμήματα του Δήμου μας. Στη συνέχεια επίσης έχουμε το κουρμπάνι που πραγματοποιείται στο Χορτιάτι. Είναι παραμονή και ανήμερα της γιορτής Αγίας Παρασκευής. Καλό είναι λοιπόν εκείνη την ημέρα, επειδή στην πόλη έχει πάρα πολύ ζέστη και φέτος το καλοκαιράκι μας μπήκε πάρα πολύ νωρίς, οι κάτοικοι όλης της Θεσσαλονίκης να ανηφορήσουν προς το Χορτιάτι, τη Δημοτική Ενότητα, να απολαύσουν τη φύση, να εκκλησιαστούν, αλλά ταυτόχρονα να απολαύσουν τη γίδα τη βραστή, να συνομιλήσουν με τους συμπολίτες εκεί της περιοχής και τους κατοίκους, γιατί πραγματικά έχουν να τους πούνε κάτι το ιδιαίτερο. Είναι μια περιοχή με ιδιαίτερη βλάστηση, ιδιαίτερα χαρακτηριστικά γνωρίσματα, ένας μαρτυρικός τόπος, όπου πέρα από τις δυσκολίες που έχει αντιμετωπίσει, έχει όμως και χαρά. Θα χορέψουμε, θα τραγουδήσουμε, θα είναι έτσι ένα πολύ όμορφο γλέντι που δυστυχώς πέρυσι, ξέρετε πάρα πολύ καλά, λόγω των capital controls δεν είχαμε τη δυνατότητα να πραγματοποιήσουμε όλες αυτές τις εκδηλώσεις που θέλαμε να τις κάνουμε. Μέρα που είναι κιόλας. Μέρα που είναι. Γιορτάζουμε σήμερα τα capital controls, σαν σήμερα πριν από 1 χρόνο. Έκλεισαν οι τράπεζες από μόνες τους, θέλω να σας πω. Ακριβώς. Κλείσαν οι τράπεζες και εμείς δεν είχαμε τη δυνατότητα να δώσουμε στον κόσμο αυτό που πραγματικά του αξίζει. Να έχει ποιοτικές πολιτιστικές εκδηλώσεις. Επίσης, τώρα έχουμε αναπτύξει και μια σειρά δράσεων συνεργασίας με το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος, όπου το επόμενο διάστημα σε κάθε δημοτική ενότητα θα έχουμε μια υπαίθρια θεατρική παράσταση. Είναι ανοιχτή, δωρεάν προς όλους τους συμπολίτες μας, κυρίως αφορά τα παιδιά, αλλά και όσοι αισθάνονται παιδιά μπορούν να έρθουν να την παρακολουθήσουν. Είναι αυτό που λέω εγώ το θέατρο της γειτονιάς, όπου έτσι αυθόρμητα και ελεύθερα μπορεί να έρθει ο καθένας χωρίς σκηνικό, απλώς με την καλή του διάθεση να παρακολουθήσει αυτούς τους ηθοποιούς που θέλω να τονίσω ότι είναι πραγματικά αξιόλογοι, διότι ξέρετε ότι το Κρατικό Θέατρο Βορείου Ελλάδος έχει υποστεί πάρα πολύ μεγάλο πλήγμα οικονομικό. Παρ' όλα αυτά έχει κρατήσει την ποιότητα. Ακριβώς, αυτό είναι το βασικό, ότι οι ηθοποιοί με νύχια και με δόντια κρατάνε την ποιότητα των παραστάσεων και αυτό είναι προς τιμήν τους και εμείς το αναγνωρίζουμε και γι' αυτό κάθε φορά που έχουν να μας προσφέρουν κάτι έτσι ποιοτικό, ουσιαστικό, όλα είναι ποιοτικά και ουσιαστικά, αλλά ξέρετε κάθε φορά πρέπει να ταιριάζει και με την κουλτούρα και με την ιδιαιτερότητα του κάθε Δήμου. Γιατί ο κάθε Δήμος λειτουργεί διαφορετικά ως προς τις θεατρικές παραστάσεις που θέλει να επιλέξει να παρουσιάσει. Επίσης, να ξέρετε ότι θα έχουμε. Υπάρχει και θερινό σινεμά, μην το ξεχνάμε. Αυτό ήθελα τώρα να πω, ναι. Ότι ξεκινάει στην Πηλαία το τέλη Ιουνίου το θερινό σινεμά, όπου είναι στο Πέτρινο Πολιτιστικό Κέντρο της Πηλαίας. Πραγματικά αξίζει να το επισκεφτείτε. Είναι έτσι ένα αριστούργημα και να μου το επιτρέπει έτσι ο όρος που το λέω. Μπορεί να κάποιος να το θεωρεί ότι είναι υπερβολικό, αλλά αυτός ο χώρος
που μέχρι τώρα ήταν αναξιοποιητός και πραγματοποιούσαμε μόνο θεατρικές μουσικές παραστάσεις. Δίνει τη δυνατότητα στους κατοίκους και όχι μόνο της περιοχής να έρθουν να απολαύσουν μία ταινία η οποία είναι πολύ καλά επιλεγμένη, ποιοτική. Είναι ταινία τελευταίας προβολής. Δεν έχει καν να κάνει με παλιές προβολές. Είναι όντως μια ευκαιρία να έρθουν, να την παρακολουθήσουν, να απολαύσουν τα καλοκαιρινά τους βράδια. Εξάλλου δεν θέλω να επαναλάβω για το Πανόραμα, γιατί το Σινεπανόραμα είναι πάρα πολλά χρόνια. Είναι θεσμός, το ξέρει όλος ο κόσμος. Είναι θεσμός, το έχει αγαπήσει όχι μόνο ο Πανοραμίτης, αλλά όλη η Θεσσαλονίκης. Και θα σας πω ότι μου έτυχε προσφάτως να βρίσκομαι σε έναν άλλον νομό και να μου πούν ότι έρχονται πολλές φορές στο σινεμά του Πανοράματος μόνο και μόνο για να απολαύσουν την ταινία και την όμορφη θέα που υπάρχει σε εκείνον εκεί το χώρο. Οπότε έχουμε και το σινεμά για τους συνανθρώπους μας, συμπολίτες μας. Έχουμε να κάνουμε κάτι καθ' όλη τη διάρκεια του καλοκαιριού στο Δήμο Πηλαίας Χορτιάτη για όλα τα γούστα. Δεν είναι ανάγκη να είσαστε από εκεί για να πάτε σε όλα αυτά. Μπορείτε και πέριξ του Δήμου. Εμείς είμαστε πολύ φιλόξενοι και θέλουμε όλο τον κόσμο να έρθει. Αυτό ακριβώς. Λοιπόν, να σας ευχαριστήσω πάρα πολύ. Καλή τύχη σε ό,τι και αν κάνετε, γιατί ξέρετε, κάθε τέλος είναι μια καινούργια αρχή. Να είστε καλά. Ευχαριστώ Καλό πάρα πολύ. να ευχηθούμε εδώ μέσα από την εκπομπή. Καλό καλοκαίρι και σε εσάς, σε όλους τους τηλεθεατές και στις τηλεθεάτριες, να έχουν υγεία, αγάπη και χαρά στις οικογένειές τους. Όντως, ένας κύκλος ολοκληρώνεται και πάντα ένας καινούριος κύκλος ξεκινά, έτσι με πολύ διάθεση και δημιουργία. Να είστε καλά. Καλό σας απόγευμα και καλή συνέχεια. Ακόμη μια εκπομπή έφτασε στο τέλος της και εμείς να ανανεώσουμε το ραντεβού μας για αύριο λίγο μετά τις 3 το μεσημέρι. Καλό σας απόγευμα.